Γεια σας, είμαι η Σοφία, βλέπετε Παραλίγο και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε μία τετράγωνη πλεκτή τσάντα με βελονάκι. Αρκετά εύκολα, γρήγορα και με ελάχιστα υλικά. Μείνετε να δείτε. Θα χρειαστείτε βελονάκι νούμερο 7, 8 και 10, προαιρετικά βελονάκι νούμερο 12, 800 γραμμάρια χοντρό κουρελόνιμα, ένα φερμουάρ, 2 ανοιγόμενους κρίκους, αλυσίδα για τον ώμο, ανθεκτική κλωστή και βελόνα για ράψιμο και ψαλίδι. Θα ξεκινήσω κάνοντας ένα μαγικό κύκλο με το βελονάκι νούμερο 12. Για το λόγο ότι το σκληρό νήμα που επέλεξα δεν με αφήνει να μπω μέσα στους πόντους μόλις κλείσω τον κύκλο. Αν το νήμα σας είναι μαλακό και γυαλιστερό, που σας το συνιστώ, ξεκινήστε με το νούμερο 10. Τυλίξτε το νήμα στην παλάμη σας, σχηματίζοντας ένα χ. Κρατήστε το κέντρο με τον αντίχειρα. Γυρίστε την παλάμη σας και βουτήξτε το βελονάκι κάτω από την εξωτερική λωρίδα. Πιάστε την εσωτερική λωρίδα, τραβήξτε και στρίψτε το βελονάκι. Περάστε την εξωτερική λωρίδα κάτω από το μικρό σας δάχτυλο, πιάστε την εσωτερική με το βελονάκι και τραβήξτε θηλιά. Ξεστρίψτε το νήμα και έχετε έναν μαγικό κύκλο. Πλέξτε 7 άριχτα μέσα στον κύκλο. Βουτήξτε μέσα στον κύκλο, πάρτε κλωστή, τραβήξτε θηλιά, πάρτε πάλι κλωστή και περάστε και τις 2 θηλιές στο βελονάκι σας. Επαναλάβετε 6 φορές, έχοντας υπόψη ότι η αρχική αυτή πόντη πρέπει να είναι μεγάλη και χαλαρή. Αυτό ήταν το 7ο άριχτο. Και τώρα τραβήξτε την ουρά για να κλείσει ο κύκλος. Αλλά για την ώρα δεν θα τραβήξουμε να κλείσει τελείως. Θα το κάνουμε αυτό αργότερα. Ελευθερώστε το βελονάκι και πάρτε το βελονάκι νούμερο 10. Βουτήξτε στον πρώτο πόντο από την ανάποδη πλευρά και μέσα από την ανοιχτή θηλιά σας. Τραβήξτε την ανοιχτή θηλιά μέσα, ελευθερώστε, βουτήξτε μέσα στο πόστο του τελευταίου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε το νήμα να σφίξει, πάρτε κλωστή και περάστε την. Και κάντε και μία αλυσίδα. Πλέξτε 2 άριχτα μέσα στο πόστο του πρώτου πόντου, που στην ουσία είναι η αλυσίδα του προηγούμενου γύρου. Βουτήξτε το βελονάκι, πάρτε κλωστή, περάστε τη. Πάρτε πάλι κλωστή και περάστε και τις 2 θηλιές στο βελονάκι. Αυτό ήταν το πρώτο άριχτο μέσα στο πόστο. Κάντε ένα ακόμα στο ίδιο σημείο. Αυτό ήταν το δεύτερο άριχτο μέσα στο πόστο. Τώρα θα πλέξετε ένα άριχτο μέσα στο πόστο του επόμενου πόντου.
και μετά πάλι 2 άριχτα στο πόστο του επόμενου πόντου. Θα συνεχίσετε πλέκοντας 2 άριχτα στο πόστο του πρώτου πόντου που θα τα λέω ζευγάρι. Ακολουθούμε από 1 άριχτο στο πόστο του επόμενου πόντου ως το τέλος του γύρου. Φτάσαμε στο τέλος του γύρου και τώρα τραβήξτε την ουρά σφιχτά για να κλείσει το κενό στο κέντρο του κύκλου. Ελευθερώστε το βελονάκι σας. Βουτήξτε στον πρώτο πόντο από την ανάποδη πλευρά και μέσα από την ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε τη θηλιά μέσα. Και τώρα βουτήξτε στο πόστο όχι του τελευταίου, αλλά του πρώτου πόντου. Και μέσα από την ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε το νήμα, πάρτε κλωστή και περάστε τη. Και κάντε και μία αλυσίδα για να αρχίσει ο τρίτος γύρος. Θα ξεκινήσουμε πλέκοντας 1 άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου του πρώτου ζευγαριού. Τώρα θα πλέξετε 2 άριχτα στο κενό ανάμεσα από το ζευγάρι. Εδώ. Αυτό ήταν το πρώτο. Και αυτό ήταν το δεύτερο άριχτο. Τώρα θα πλέξετε 1 άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Εδώ κάτω. Και το σχέδιο του τρίτου γύρου έχει ως εξής. 1 άριχτο στο πόστο του επόμενου σόλο πόντου. Ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το ζευγάρι. Δύο άριχτα στο κενό ανάμεσα από το ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Θα συνεχίσετε έτσι ως το τέλος του γύρου.
Να είμαστε στο τέλος του τρίτου γύρου. Ελευθερώστε το βελονάκι. Βουτήξτε από την ανάποδη του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε τη θηλιά μέσα, ελευθερώστε. Βουτήξτε στο πόστο του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Πάρτε κλωστή, περάστε τη. Και κάντε μία αλυσίδα για να αρχίσει ο τέταρτος γύρος. Ξεκινήστε με ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου, που είναι σόλο, μοναχικός. Στη συνέχεια πλέξτε ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου του πρώτου ζευγαριού. Πλέξτε 2 άριχτα ανάμεσα στο ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Στην αρχή κάθε γύρου έχουμε ελλειπείς πόντους. Αυτοί θα συμπληρώνονται στο τέλος κάθε γύρου. Έτσι το σχέδιο του τέταρτου γύρου ξεκινάει από εδώ. Πλέξτε ένα άριχτο στα πόστα των επόμενων 3 πόντων. Μετά ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το ζευγάρι. Τώρα 2 άριχτα ανάμεσα από το ζευγάρι. Και τέλος, ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Επαναλάβετε αυτό το σχέδιο ως την τελευταία γωνία. Είμαστε στην τελευταία γωνία. Αυτό είναι το δεύτερο άριχτο ανάμεσα στο ζευγάρι. Τώρα ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Και βλέπετε ότι μας περίσσεψε ένας πόντος, αυτός εδώ, δίπλα στην αλυσίδα μας. Αυτός λοιπόν συμπληρώνει τον πόντο που μας έλειπε στην αρχή. Θα πλέξω ένα άριχτο μέσα στο πόστο του. Και τώρα, αν μετρήσω τους πόντους ανάμεσα από το πρώτο και το τελευταίο ζευγάρι, να το ζευγάρι μας, το πρώτο, θα δείτε ότι είναι 5. Το ίδιο ισχύει και για τις υπόλοιπες πλευρές του τετραγώνου.
Μετρώντας λοιπόν την αλυσίδα σαν πόντο και προσθέτοντας τους πόντους που μας περισσεύουν στο τέλος, θα συμπληρώνουμε τους πόντους που θα λείπουν στο ξεκίνημα κάθε γύρου και αυτό θα ισχύει για τους επόμενους 2 γύρους. Και με αυτό ας περάσουμε στον 5ο γύρο. Βουτήξτε στην ανάποδη του πρώτου πόντου και στην ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε τη θηλιά μέσα. Ελευθερώστε το βελονάκι. Βουτήξτε στο πόστο του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Πάρτε κλωστή και περάστε τη. Κάντε μία αλυσίδα. Και πλέξτε από ένα άριχτο στα πόστα των επόμενων 2 πόντων. Πλέξτε ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το πρώτο ζευγάρι. Δύο άριχτα ανάμεσα στο ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Το σχέδιο του 5ου γύρου έχει ως εξής. Πλέξτε από ένα άριχτο στα πόστα των επόμενων 5 πόντων. Πλέξτε ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το ζευγάρι. Δύο άριχτα ανάμεσα στο ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Θα συνεχίσετε έτσι ως την τελευταία γωνία και θα σας δω εκεί. Τελειώνει η τελευταία γωνία. Αυτό είναι το πρώτο άριχτο ανάμεσα στο ζευγάρι. Το δεύτερο. Και ο τελευταίος πόντος της γωνίας. Ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι.
και μας περίσσεψαν 2 πόντι. Θα πλέξουμε από ένα άριχτο στο κάθε πόστο. Ελευθερώστε το βελονάκι. Βουτήξτε στην ανάποδη του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε τη θηλιά μέσα. Βουτήξτε στο πόστο του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε το νήμα. Πάρτε κλωστή και περάστε τη. Και κάντε μία αλυσίδα για να αρχίσει ο έκτος γύρος. Πλέξτε ένα άριχτο στα πόστα των επόμενων 3 πόντων. Πλέξτε ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το ζευγάρι. Πλέξτε 2 άριχτα ανάμεσα από το ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Και τώρα αρχίζει το σχέδιο του έκτου γύρου. Πλέξτε από ένα άριχτο στα πόστα των επόμενων 7 πόντων. Πλέξτε ένα άριχτο στο πόστο του πρώτου πόντου από το ζευγάρι. Δύο άριχτα ανάμεσα από το ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Θα επαναλάβετε αυτό το σχέδιο μέχρι την τελευταία γωνία.
Είμαστε στην τελευταία γωνία του έκτου γύρου. Το δεύτερο άριχτο ανάμεσα από το ζευγάρι. Και ένα άριχτο στο πόστο του δεύτερου πόντου από το ζευγάρι. Και μας έχουν μείνει 3 πόντοι. Πλέξτε από ένα άριχτο στο κάθε πόστο. Θα ελευθερώσετε το βελονάκι, θα βουτήξετε από την ανάποδη του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά. Θα τραβήξετε τη θηλιά μέσα. Θα βουτήξετε στο πόστο του πρώτου πόντου και μέσα από την ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε την κλωστή σφιχτά. Πάρτε κλωστή, περάστε τη και εδώ έχουμε την πρώτη αλλαγή. Βουτήξτε μέσα στον επόμενο πόντο, αλλά όχι στο πόστο του, εδώ. Πάρτε κλωστή, περάστε τη και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη σε βουβό γαϊτανάκι. Κάντε το ίδιο στον επόμενο πόντο. Βουτήξτε στον πόντο, όχι στο πόστο του. Πάρτε κλωστή, περάστε τη και κάντε ένα βουβό. Συνεχίστε έτσι μέχρι το τέλος του γύρου. Τρία βουβά για να τελειώσει ο γύρος. Και τώρα κόψτε το νήμα και περάστε από την ανοιχτή θηλιά. Βουτήξτε στον πρώτο πόντο, αλλά όχι από την ανάποδη. Πιάστε το νήμα και τραβήξτε την ουρά κάτω. Βουτήξτε στην ανάποδη του τελευταίου πόντου, μόνο στην πίσω θηλιά και τραβήξτε την ουρά μέσα. Βουτήξτε στον κοντινότερο πόντο κάτω από τη σειρά με τα βουβά, από την ανάποδη πλευρά και τραβήξτε την ουρά μέσα. Πάρτε το βελονάκι νούμερο 8 και κρύψτε την ουρά. Ξεκινήστε τραβώντας θηλιά μέσα από τον κοντινότερο πόντο και περνώντας την ουρά μέσα από τη θηλιά, κάνοντας ένα σφιχτό κόμπο. Κρύψτε την υπόλοιπη ουρά ανάμεσα από την ανάποδη των πόντων.
Κάντε το ίδιο με την ουρά του μαγικού κύκλου. Και έχουμε την πρόσωψη της τσάντας. Τώρα μετρήστε 8 βουβά από την αρχική αλυσίδα. Διπλώστε την άκρη του νήματος. Βουτήξτε το βελονάκι νούμερο 10 στον πόντο κάτω από το 8ο βουβό. Πάρτε κλωστή, περάστε τη και κάντε μία αλυσίδα. Τώρα βουτήξτε στον επόμενο πόντο, πάρτε κλωστή, περάστε τη, πάρτε πάλι κλωστή και περάστε και τις δύο θηλιές στο βελονάκι, σε άριχτο. Πλέξτε ένα ακόμα άριχτο στον επόμενο πόντο. Συνεχίστε πλέκοντας άριχτα κάτω από τη σειρά με τα βουβά, ως το τέλος του γύρου. Σχεδόν τελειώσαμε. Και εδώ είναι το τέλος του γύρου. Ελευθερώστε το βελονάκι, βουτήξτε στην ανάποδη του πρώτου πόντου και μέσα στην ανοιχτή θηλιά, τραβήξτε τη θηλιά μέσα, βουτήξτε στο πόστο του πρώτου πόντου, εδώ, και μέσα στην ανοιχτή θηλιά, τραβήξτε καλά το νήμα, πάρτε κλωστή και περάστε τη. Κάντε μία αλυσίδα και τώρα πλέξτε ένα άριχτο μέσα στο πόστο του επόμενου πόντου. Θα συνεχίσετε με ένα άριχτο μέσα σε κάθε πόστο ως το τέλος του γύρου. Δύο ακόμα πόντι. Ελευθερώστε το βελονάκι, κόψτε το νήμα και περάστε το από την ανοιχτή θηλιά. Τώρα βουτήξτε στον πρώτο πόντο, όχι από την ανάποδη. Πιάστε το νήμα και τραβήξτε την ουρά κάτω. Τραβήξτε το νήμα σφιχτά. Βουτήξτε στην ανάποδη του τελευταίου πόντου, μόνο στην πίσω θηλιά. Πιάστε το νήμα και τραβήξτε την ουρά μέσα.
και έχουμε ένα σχεδόν αόρατο τελείωμα. Για να ολοκληρωθεί το πρώτο μισό της τσάντας, πάρτε το βελονάκι νούμερο 8, τραβήξτε θηλιά μέσα από τον κοντινότερο ανάποδο πόντο και περάστε την ουρά από μέσα κάνοντας ένα σφιχτό κόμπο. Κρύψτε το υπόλοιπο της ουράς μέσα στην ανάποδη των πόντων. Και ορίστε το πρώτο μισό της τσάντας. Θα κάνετε ένα ακριβές αντίγραφο, με τη διαφορά ότι στο δεύτερο αυτό μισό θα σταματήσετε στον 30ο πόντο του 8ου γύρου, δηλαδή του δεύτερου γύρου του πλαϊνού. Εδώ. Αφήνοντας έτσι ένα κενό 14 πόντων. Θα ελευθερώσετε το βελονάκι χωρίς να κόψετε το νήμα. Και θα καταλάβετε γιατί σε λίγο. Είμαστε στον 30ο πόντο και θα αρχίσετε να ανοίγετε τις θηλιές χωρίς να ξυλώνετε το πλεκτό σας. Θα το κάνετε και για τους 30 πόντους του 8ου γύρου, του δεύτερου δηλαδή γύρου του πλαϊνού. Με αυτόν τον τρόπο. Φέρτε τα δύο μισά κοντά, έχοντας τις τελευταίες θηλιές, εδώ είναι οι πρώτες, εδώ είναι οι τελευταίες. Να αντικρίζουν την τελευταία πλευρά του άλλου μισού. Ευθυγραμμίστε τους πόντους και βουτήξτε το βελονάκι νούμερο 10 στον πόντο του πρώτου μισού που αντιστοιχεί στην τελευταία ανοιχτή θηλιά, αυτήν. Πιάστε την ανοιχτή θηλιά του δεύτερου μισού και τραβήξτε την μέσα στον πόντο του πρώτου μισού. Βουτήξτε στον επόμενο πόντο του πρώτου μισού και μέσα στην επόμενη ανοιχτή θηλιά του δεύτερου μισού. Τραβήξτε τη μέσα στον πόντο του πρώτου μισού και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη σε βουβό γαϊτανάκι. Επαναλάβετε. Βουτήξτε στον επόμενο πόντο του πρώτου μισού και στην επόμενη ανοιχτή θηλιά. Τραβήξτε την και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη σε βουβό γαϊτανάκι. Συνεχίστε ενώνοντας τα δύο μισά με βουβά μέχρι να συναντήσετε το νήμα σας. Τελευταία βουβά. Περάστε και την πρώτη ανοιχτή θηλιά που κουβαλάει το νήμα και κάντε και μία αλυσίδα. Τώρα θα πλέξετε ένα άριχτο μέσα στο πόστο του επόμενου πόντου, που είναι ο πρώτος από το κενό των 14 πόντων. Επαναλάβετε στον επόμενο. Και συνεχίστε ως τον 14ο πόντο, εκεί όπου ενώνουν τα δύο μισά.
Έχουμε σχεδόν τελειώσει. Και φτάσαμε στην ένωση. Ελευθερώστε και κόψτε το νήμα αφήνοντας μία ουρά τουλάχιστον 2 μέτρων. Περάστε την από την ανοιχτή θηλιά. Βουτήξτε στον πρώτο πόντο του πάνω μισού. Πιάστε το νήμα και τραβήξτε την ουρά κάτω. Βουτήξτε στον τελευταίο πόντο του κάτω μισού από την ανάποδη και μόνο πίσω θηλιά. Πιάστε το νήμα και τραβήξτε την ουρά μέσα. Και τώρα θα περάσουμε το φερμουάρ. Περάστε την κλωστή στη βελόνα σας και κάντε μία σειρά από μεγάλες πίσω βελονιές, γύρω στα 2 εκατοστά η μία, σε όλη την περίμετρο του φερμουάρ. Κάντε διπλές βελονιές στην αρχή και το τέλος. Προσπαθήστε να κάνετε ομοιόμορφες και ευθείες βελονιές. Συνεχίστε ως την άλλη άκρη. Περάστε στην άλλη πλευρά. Και επαναλάβετε μέχρι το τέλος. Τώρα επιστρέψτε εκεί που είχαμε μείνει, γυρίστε την τσάντα από την άλλη πλευρά πάρτε το φερμουάρ τοποθετήστε την άκρη στο εσωτερικό της τσάντας, πάρτε το βελονάκι νούμερο 7, βουτήξτε στον πρώτο πόντο της τσάντας και στην κοντινότερη βελονιά του φερμουάρ. Πάρτε κλωστή.
Επαναλάβετε στον επόμενο πόντο. Συνεχίστε έτσι μέχρι το τέλος της πλευράς. Τελευταίος πόντος. Κρύψτε την άκρη του φερμουάρ μέσα στη τσάντα και γυρίστε. Βουτήξτε στον πρώτο πόντο της τσάντας, πάρτε κλωστή, περάστε τη και κάντε ένα βουβό για να φέρετε την κλωστή από αυτή την πλευρά. Βουτήξτε στον επόμενο πόντο της τσάντας και του φερμουάρ πάρτε κλωστή, περάστε τη και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη σε βουβό. Συνεχίστε ενσωματώνοντας το φερμουάρ με βουβά ως το τέλος της πλευράς. Σχεδόν τελειώσαμε. Τις άκρες του φερμουάρ θα σας συμβούλευα να τις πιάνατε και με λίγες βελονιές για να στερεωθούν καλά στο εσωτερικό της τσάντας και να μην εμποδίζουν την κίνηση του φερμουάρ. Τέλος, γυρίστε από την άλλη, περάστε το νήμα από την ανοιχτή θηλιά, τραβήξτε καλά, βουτήξτε στον κοντινότερο πόντο από το εσωτερικό της τσάντας και τραβήξτε την ουρά μέσα. Τραβήξτε θηλιά μέσα από τον κοντινότερο πόντο και περάστε την ουρά μέσα από τη θηλιά κάνοντας ένα σφιχτό κόμπο. Κόψτε το μεγαλύτερο μέρος της ουράς και κρύψτε το υπόλοιπο. Το μόνο που μένει είναι να περάσουμε τους κρίκους στον πρώτο και τελευταίο πόντο της ένωσης. Εδώ είναι ο πρώτος. Και από την άλλη πλευρά
για φινάλε η αλυσίδα. Και είναι έτοιμη! Αγαπημένοι μου θεατές, σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου. Αν το βίντεο σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε, γράψτε σχόλιο. Αν το κανάλι σας ήταν άγνωστο, εγγραφείτε και πατήστε το καμπανάκι και οπωσδήποτε επισκεφτείτε το παραλίγο.com. Ως την επόμενη φορά να είστε και να περνάτε καλά.